Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Διακόπτουμε το πρόγραμμα για να σας ανακοινώσουμε ότι η Εθεάθη, μεγάλος Έλληνας αστέρας του ελληνικού καλλιτεχνικού στερεώματος, ταυτόχρονα σε δύο τοποθεσίες. Όπως θα δείτε κι εσείς, ο αστέρας, ο διπλότυπος, Εθεάθη ο ένας στην τοποθεσία Μονεμβάσια και ο δεύτερος στην τοποθεσία Μονεβασιά. Μεγάλοι επιστήμονες θα προσπαθήσουν να εξηγήσουν στο κεντρικό δελτίο αυτήν την διπλή τοποθεσία την οποία βρίσκεται το ίδιο άτομο σε κλωνοποίηση. Μήπως είναι ένα περίεργο επιστημονικό έργο? Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες λεπτομέρειες στο κεντρικό δελτίο με παρουσιαστή τον